Hey guys, είστε στο κανάλι Χρήστος Κόρτσιας και σήμερα, όπως βλέπετε και από την εικόνα σας, έχουμε πιάσει έναν σκύγκο αυλέφαρο και θα τον αφήσουμε μέσα στα χόρτα. Δεν θα ελευθερώσουμε μόνο αυτό το φίδι, αλλά θα ελευθερώσουμε ακόμα πολλά, διότι θα κάνουμε χέμπρινγκ. Είναι τρελαμένος για να φύγει. Πάει μέσα στην πυκνή βλάστηση και χώνεται. Τώρα δεν ξέρω άμα θα το δει όλη η κάμερα, αλλά θα εξαφανιστεί αμέσως για σας. Κάθεται. Αυτά τα φίδια θέλουν πολύ προσοχή, διότι κόβεται η ουρά τους πάρα πολύ εύκολα. Θα κάνω μια προσπάθεια ακόμη να τον πιάσω, να σας τον δείξω καλύτερα. Και είναι πάλι στα χέρια μου, δεν ξέρω αν τον βλέπετε. Θα τον αφήσω από κάπου αλλού να φύγει για να τον δείτε εσείς πολύ καλά. Κονάμε τα χόρτα και εμφανίστηκε. Έφυγε. Γάμω το σπίτι μου. Αυτή ήταν μια παρεξήγηση, αλλά συνεχίσουμε το χέμπρινγκ. Το κινητό μου ευτυχώς είναι γερό και δεν σπάει καθόλου εύκολα. Καλά, εντάξει, έκανε έναν αραγισμό και 2 βαθουλώματα. Συνεχίζουμε, το κινητό δεν έχει χαλάσει. Είχε από μικρά πουλάκια. Ξαναπιάσαμε τον αυλέφαρο σκύγκο. Και guys, επιτυχία, ξαναπιάσαμε αυλέφαρο σκύγκο. Αυτή τη φορά πιο παχής, αλλά είναι λίγο πιο μικρός από τον προηγούμενο. Είναι υπερβολικά πολύ γρήγορος και υπερβολικά πολύ αγχωμένος. Αν τον αφήσουμε. Εδώ πέρα είναι οι 2 γατούλες μου, οι οποίες για ένα λόγο τσακώνονται. Αυτός είναι γέρος, εντάξει. Αυτή είναι νέα ακόμη, αλλά το πρόβλημά της είναι ότι δεν θέλει τα χάδια. Καθόλου όμως. Μόνο να την ξύνουμε. Το κινητό μου, άμα δεν ξέρετε, έχει γίνει... έχει φύγει κι άλλο κομμάτι του γάμου. Καλά, παίζει σε λίγες μέρες να είναι χαλασμένο. Άμα μου πέσει άλλη μία. Έχουν φύγει 10 εκατομμύρια κομμάτια, 1200 ραγισμοί. Άλλη μία παρεξήγηση. Συνεχίζουμε όμως. Εδώ πέρα έχει εμφανιστεί ο σκύγκος. Θα ξαναψάξω γιατί έτσι γουστώ. Παιδιά, εμφανίστηκε κι άλλος σκύγκος αυλέφαρος κάπου εδώ πέρα.
Όλοι οι σκύλοι που έρχονται εδώ χώνονται μέσα στα ξύλα. Συνεχίζουμε. Ωραία, πούστη. Δεν βρίσκω άλλο. Δεν έχω βρει ακόμα κάτι. Θα περιμένουμε. Guys, αυτό το βίντεο μπορεί να ήταν λίγο μικρό, αλλά αφού δεν βρίσκαμε κάποιο άλλο ζώο, είπα να το κλείσω εδώ. Guys, δεν υπάρχει κάποιο άλλο ζώο, οπότε σκέφτομαι να κλείσω το βίντεο. Αλλά πριν το κλείσω σας λέω, κάντε μια εγγραφή και ένα like οπωσδήποτε σε όλα μου τα βίντεο. Να κάνετε like, επειγόντως τώρα εγγραφή, γιατί είμαστε πάρα πολύ κοντά στους 200. Και ο στόχος μας φέτος, μέχρι να τελειώσει ο Σεπτέμβριος, θέλω να έχουμε φτάσει 200 subs. Ο στόχος μας είναι οι 200 subs μέχρι το τέλος Σεπτεμβρίου. Γεια σας.